Για να το γυρίσουμε έτσι το κινητό για να δείχνει καλύτερα στην οθόνη. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε εδώ μέρος δεύτερο τώρα με το κουτί των ηλεκτρικών. Έχω φτιάξει τη σιδερένια βάση, στήριξη, πλαίσιο ή όπως θέλετε πείτε το. Την έχω κάνει ένα μινιάρισμα, δηλαδή ένα, πώς το λένε, το ξέχασα, ένα αστάρι. Την έβαψα δηλαδή και είναι έτοιμο, έχει μπει από πάνω και το καπάκι όπως θέλουμε. Θα γίνουν εδώ οι τρύπες, θα βιδωθεί αυτό απάνω στο πλαίσιο και απ' την άλλη το ίδιο και έτσι θα είναι ανθεκτικότατο, σταθερό και ωραίο. Έχει μπει λάμα από εδώ απέναντι, από εδώ αυτή δεν χρειάζεται να κολληθεί, απλά την έχω ποντάρει ίσα ίσα γιατί θα μπουν οι βίδες, με βίδες θα την βάλω και αυτήν. Λοιπόν, αυτό εδώ βγαίνει προς τα πάνω και αν θέλουμε αφαιρούμε το κουτί για οποιοδήποτε λόγο. Τώρα θα εξηγήσω για ποιον λόγο εκείνο το σημείο μπαίνει μέσα, προς τα μέσα, προς το κουτί και δεν είναι ευθεία όπως είναι το υπόλοιπο. Έτσι, για πάμε να δούμε. Τώρα, πίσω από το κουτί έχουμε τις δεξαμενές του νερού, οι οποίες στέκονται πάνω σε βάση. Έχει φτιαχτεί η βάση, πάλι με σίδερο κατασκευή και εδώ πέρα βιδώνει κάτω στο πάτωμα του οχήματος. Υπάρχει εδώ έτοιμο παξιμάδι βιδωμένο στο όχημα. Υπάρχει δηλαδή φωλιά με πάσα, ας το πούμε έτσι. Και θα βιδωθεί αυτό εδώ και από την άλλη μία, δύο βίδες. Επίσης εδώ από πίσω, δεν φαίνεται τώρα, από τις δεξαμενές, είναι πάλι βιδωμένη η βάση στα νεύρα του οχήματος. Έχει εκεί ένα μεγάλο χοντρό νεύρο, την έχω βιδώσει εκεί. Λοιπόν, και έτσι μπήκαν εδώ οι δεξαμενές. Έχουμε βάλει 3 δεξαμενές. Για τις δεξαμενές θα μιλήσουμε άλλη ώρα, για ποιο λόγο και γιατί έβαλα έτσι και γιουβέτσι. Τώρα θα δούμε εδώ πέρα γιατί το έκανα έτσι. Γιατί αν δεν το έκανα έτσι και το έκανα ευθεία, θα έχανα αυτό εδώ, το οποίο είναι περίπου 7 πόντους. Αυτό εδώ πέρα τον χώρο θα τον έχανα. Και έτσι θα έχει ως αποτέλεσμα το κουτί να στέκεται πολύ προς τη μέση του οχήματος. Τώρα έχω εδώ τα κόντρα πλακέ και δεν μπορούμε να δούμε. Απλά θα έχανα από τον διάδρομο 7 πόντους. Και μέσα στο βαν ο κάθε πόντος είναι χρήσιμος. Ιδιαίτερα εκεί στην μέση που βρίσκεται ο διάδρομος και θα περπατάω. Οπότε γι' αυτό έκανα εκείνο το βαθούλωμα μέσα, γιατί μετά θα έρθει εδώ το κουτί αυτό όταν θα έρθει η ώρα του και θα μπει έτσι εδώ. Αυτό βγήκε κιόλας, είδες, για μισό λεπτό. Ας το φέρω μια κοντά και μετά με ένα χέρι δεν γίνεται. Εντάξει, συνεχίζουμε, το έχω φέρει κοντά. Έτσι, έχει τερματίσει, ακουμπάει κάτω. Υπάρχει ένα μικρό κενό πάλι, είναι πολύ λίγο. Έχουν χαθεί τα ρακόρ μέσα εκεί, σωλήνες και ό,τι θα υπάρχει εκεί. Λοιπόν, και έτσι κερδίζουμε 7 πόντους από μπροστά που είναι το πάτωμα και θα περνάμε άνετα. Είναι ο διάδρομος εδώ και θα περνάμε πιο άνετα. Τώρα αυτό το κουτί,
Αυτήν την πλευρά την πίσω και την από εκεί πλευρά θα τις καλύψω, θα τις καλύψω τις πλευρές με PVC πλαστικό, με φύλλα PVC. Θα αγοράσω PVC και θα τα εφαρμόσω εδώ πάνω. Και εκεί στο βαθούλωμα θα μπει μέσα κανονικά. Θα μπει σωστή σιλικόνη στα κοψίματα, σιλικονούχος κόλλα θα μπει και έτσι θα είναι εδώ πέρα στεγανοποιημένο. Σε περίπτωση που έχουμε, γιατί πολλοί θα σκεφτούν ότι μπορεί να έχουμε διαρροές νερών, ξέρω εγώ, να στάζει και να τρέχουν πάνω στο κουτί. Γι' αυτό λοιπόν θα γίνει αυτό με το PVC, η κάλυψη, και θα είναι στεγανοποιημένο και δεν θα έχει ανάγκη. Οπότε για να έχουμε σταγόνες θα πέφτουν κάτω στο πάτωμα. Επίσης το κουτί αυτό θα μετακινείται. Θα το φτιάξω να μετακινείται αυτό το κουτί. Να αφαιρείται εύκολα, να βγαίνει έξω αν χρειαστεί. Ό,τι έχω μέσα στο βαν προσπαθώ να το κάνω να αφαιρείται. Έτσι και αυτό το κουτί. Με ποιον τρόπο θα το κάνω δεν είμαι σίγουρος ακόμη. Σκέφτομαι για ροδάκια. Να βάλω από κάτω 6 ροδάκια. Γιατί θα έχει αρκετό βάρος εδώ. 2 στις άκρες και 2 στη μέση. Θα βάλω 6 ροδάκια μέσα σε 2 ράγες, οι οποίες ράγες θα το φέρνουν προς τα δω το κουτί. Εάν το φέρνουν προς τα δω το κουτί, ράγες θα είναι από κάτω, δεν θα έχει εδώ, θα έχει μόνο από κάτω, εκεί που είναι τα ροδάκια. Και αν χρειαστεί να το τραβήξω προς τα δω, θα βάζω 2 μικρές ράγες, 2 οδηγούς δηλαδή, και θα πατάνε τα ροδάκια και θα έρχεται το κουτί εδώ. Και έτσι θα μπορείς να το βγάλεις το κουτί και να κάνεις, αν έχεις π.χ. μια διαρροή από πίσω ή οτιδήποτε θες να κάνεις, π.χ. οι δεξαμενές. Εγώ οι δεξαμενές θέλω να τις βγάζω ας πούμε και να τις πλένω συχνά πυκνά, από μέσα να τις καθαρίζω. Οπότε αυτό εδώ πρέπει να μετακινείται είτε προς τα εδώ είτε προς τα εδώ στη μέση. Θα σκεφτώ τι θα κάνω και θα δω πως είναι πιο βολικά και έτσι θα πράξω. Αυτά όσον αφορά το κουτί. Είναι εντάξει. Εδώ είχα βάλει πρόχειρο ένα λαμάκι, αυτό εδώ. Το ποντάρισα για να μην φύγει, αλλά το πιάσα εδώ και βγήκε. Δεν πειράζει, έτσι κι αλλιώς δεν θέλω να είναι κολλημένο αυτό, γιατί θα το σταθεροποιήσω με βίδες εδώ. Θέλω να έχω βίδες. Γιατί θέλω να έχω βίδες, γιατί μπορεί να μην μ' αρέσει ή κάτι να συμβεί και να μην ταιριάζει ο inverter σε αυτό το ύψος, γιατί ο inverter θα περνάνε βίδες από τον inverter, θα έρχονται βίδες από μέσα προς τα έξω και θα πιάνουν πάνω σε αυτό το λαμάκι. Οπότε αν σε περίπτωση κάτι δεν πάει καλά, να μπορώ αυτό το λαμάκι να το πάω λίγο πιο πάνω ή λίγο πιο κάτω, αναλόγως. Γι' αυτόν τον λόγο δεν πρέπει να γίνει σταθερό. Άστο τώρα αυτό εδώ. Αυτά όσον αφορά το κουτί. Δεν έχω κάτι άλλο τώρα να προσθέσω. Θα μετρήσουμε, θα παραγγείλω το PVC να έρθει και θα κοιτάξω να το εφαρμόσω εδώ. Εδώ υπάρχουν τα κενά από κάτω. Θα μπει μια χαρά το PVC εδώ, δεν θα βάλω χοντρό, 2 χιλιοστά θα πάρω. Καλά είναι. 2 χιλιοστά ή ίσα ίσα να έχουμε τη μόνωση. Θα δω πώς θα το κάνω. Θα το σκεφτώ και μετά θα το φτιάξω. Κλείνω και
Θα συνεχίσω ξανά το βίντεο όταν θα είναι έτοιμο όσον αφορά το κουτί και τα ηλεκτρικά που θα βρίσκονται μέσα. Οπότε τα λέμε άμα είναι.